Αναλαμβάνω αυτόν τον αγώνα με όλη μου την ψυχή και με την ιδέα ότι είμαι υποχρεωμένος να τον αναλάβω. Είχα και έχω την ακράδαντον πεποίθηση ότι δυνάμεθα να εργαστόμεν εν Μακεδονία και να σώσομεν πολλά πράγματα. Έχον δε την πεποίθηση ταύτη, έχω και υπέρτατο καθήκον να θυσιάσω το παν, όπως πίσω και κυβέρνηση και κοινήν γνώμην περί τούτου. Παύλος Μελάς, 21 Αυγούστου του 1904. Μακεδονία, πατρίδα του Αριστοτέλη, του Φιλίππου, του Αλεξάνδρου, καρδιά και νους στο λαμπρό πολιτισμό των ελληνιστικών χρόνων, κυματοθράυστης των επιθέσεων και επιβουλών κατά της Ελλάδος, πρωτοστατής στους αγώνες για την ελευθερία και τη διατήρηση της εθνικής μας ταυτότητος. Ο αγώνας για την απελευθέρωση της Μακεδονίας από τους Τούρκους κατέληξε στο τέλος του 19ου αιώνα σε αγώνα αντίστασης εναντίον των διαφόρων κομιτάτων που επιδίωκαν να επικρατήσουν στην πανάρχια ελληνική γη. Στην αρχή με τον προσελητισμό και την προπαγάνδα και στη συνέχεια με τη βία και την τρομοκρατία. «33 χρόνια οι Μακεδόνες μόνοι και αβοήθητοι αγωνιστήκανε για την ελληνικότητά τους με όπλα τον παπά, το δάσκαλο, το σχολείο και την εκκλησιά. Δάσκαλοι και νεαρές δασκάλες ενθουσίαζαν τα παιδόπουλα που τραγουδούσαν «Είμαι Έλλην, το καφιέμαι, ξέρω την καταγωγή μου, η ελληνική ψυχή μου ελευθέρα πάντα ζει». Εμπνευσμένοι ιερωμένοι και διπλωμάτες θα συνδράμουν το χυμαζόμενο λαό με προεξέχουσες φυσιογνωμίες το Μητροπολίτη Καστοριάς Γερμανό Καραβαγγέλη, το Λάμπρο Κορομιλά και τον Ίωνα Δραγούμη. Ο θάνατος του Παύλου Μελά θα συγκλονίσει τον ελληνισμό. Γρήγορα ο αγώνας και οι θυσίες αφύπνισαν την κοινή γνώμη και σήμαναν πανεθνικό συναγερμό. Στο κάλεσμα θα προστρέξουν Έλληνες εθελοντές, στρατιωτικοί και ιδιώτες, ακόμη και από μέρη που βρίσκονταν έξω από τα σύνορα του μικρού ελληνικού κράτους, όπως η Κρήτη, η Ήπειρος, η Κύπρος, καθώς και Έλληνες του εξωτερικού. Ανάμεσά τους ένας νεαρός ανθιπολογαγός, τέλος Αγαπινός. Γεννήθηκε στον Ναύπλιο το 1880, με καταγωγή από τους Γαργαλιάνους της Μεσσηνίας, όπου σώζεται ακόμη και σήμερα ο πύργος των Αγαπινών.
ψευδόνυμο Καπετάν Άγρας και επικεφαλής σώματος εθελοντών, μπαίνει με δική του πρωτοβουλία στο βάλτο των Γιαννιτσών, όπου μέσα σε βουρκόνερα διεξάγεται ένας άγριος εξοδοτικός πόλεμος μεταξύ των Ελλήνων και των Κομιταντζίδων. Ορμητικός και ρυψοκίνδυνος ανοίγει μέσα στις καλαμιές της λίμνης δρόμους για τις πλάβες που οδηγούν στις εχθρικές καλύβες. Ενθαρρύνει και ενθουσιάζει τους ντόπιους. Καταλαμβάνει το παλιό πάτωμα, χούγκα και το οχυρώνει με λάσπη, ρίζες, ψαθί και ραγάζι. Μικρός όμως, ζωσμένος στα φυσίγγια του σε αράδα, με τα νυπότακτα σγουρά μαλλιά και τα ζωηρά γελαστά μάτια του, λιωμένος από τις θέρμες και τις κακουχίες, αλλά και φάτος, αδάμαστος, ήσυχος, γελαστός, εντυπωσιάζει για τη θέληση και την τόλμη του. Ξαφνιάζει με την αγνότητα και την καλοσύνη του. Τραύματα και η κλονισμένη υγεία του δεν το σταματούν. Ο αγώνας απαιτεί θυσίες. Ο πόλεμος όμως δεν είναι για τους ρομαντικούς. Στην προσπάθειά του να σταματήσει την αιματοχυσία και με το όνειρο της ειρηνικής συμβίωσης παρασύρεται σε συνάντηση με τους βοηβόδες της περιοχής. Πέφτει στην ενέδρα τους και μετά από μία εβδομάδα φρικτά βασανιστήρια, στις 7 Ιουνίου του 1907 τον κρέμασαν οι Κομιταντζίδες σε μια καρυδιά. Σύντροφος στο θάνατό του, ο φίλος του, Αντώνης Μίγκας. Ο αετός του βάλτου, ο άγγελος της ειρήνης και της καταλλαγής, θα εμπνεύσει στην Πινελόπη Δέλτα το μυθιστόρημα στα μυστικά του βάλτου. Ο Γιώργος Σουρής έγραψε «Τον νέο μάρτυρα θρηνό, τον τέλο τον αγαπηνό». Και ποιος δεν πόνεσε για τον αγαπηνό? Μάρτυρες ευθερούγησαν από τον ουρανό και πήραν στις φερούγες το νέο παλικάρι, στην πρώτη του την άνθηση, στην πρώτη του τη χάρη. Αυτή η ομοψυχία οδήγησε στην επιτυχή έκβαση του αγώνα. Διαφύλαξε την ελληνική εθνική ταυτότητα της Μακεδονίας, εξύψωσε το φρόνημα του λαού και προετοίμασε το έδαφος για τους νικηφόρους Βαλκανικούς πολέμους 1912-13. Η ιστορία έχει μνήμη και δεν συγχωράει καμιά παραποίηση και καμιά πλαστογράφηση.
Η Μακεδονία είναι μια ακόμη έκφραση της αδιάσπαστης ελληνικής διάρκειας και ο Μακεδονικός Αγώνας ένα από τα πιο φωτεινά παραδείγματά της. Στο Μακεδονικό Αγώνα έδρασαν χιλιάδες μαχητές από την Πελοπόννησο, την Κρήτη, τη στερεά Ελλάδα και την Κύπρο. Ιδιαίτερα από την περιοχή της Μεσσηνίας, ανώνυμοι και επώνυμοι εθελοντές με ενθουσιασμό προσέτρεξαν να πολεμήσουν στη Μακεδονία για τα υψηλά ιδανικά της φυλής μας, την ελευθερία και την ανεξαρτησία. Ο φόρος αίματος ήταν βαρύς, ο θαυμασμός μας για τις πράξεις τους μεγάλος.